Ο κόμπος έφτασε στο χτένι. Οι ιδιοκτήτες και εργαζόμενοι σε ευρεφονηπιακούς σταθμούς βγήκαν στο δρόμο αφού τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κλάδος είναι πολλά. Πήραν τα λεωφορεία τους και κινήθηκαν στο κέντρο της Λαμίας προκειμένου να διαμαρτυρηθούν για τη στάση που τηρεί η πολιτεία απέναντί τους. Μεταξύ των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν είναι η καθυστέρηση πληρωμής από το ΕΣΠΑ αφού δεν έχουν πάρει τα χρήματα που δικαιούνται τους τελευταίους 4 μήνες. Δυστυχώς τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Τα τελευταία χρόνια ο θεσμός των παιδικών σταθμών και της προσχολικής αγωγής γενικότερα απαξιώνεται. Δεν υπάρχει καμία πρόθεση από την πολιτεία διαλόγου και συνεργασίας μαζί μας. Ειδικότερα να σας αναφέρω τη θεσμοθέτηση των ανταντάδων της γειτονιάς, ένα πρόγραμμα χωρίς σαφές θεσμικό πλαίσιο που υπονομεύει και τη λειτουργία των βρεφονηπιακών μας σταθμών. Επίσης να σας αναφέρω το παιδαγωγικό πρόγραμμα Κυψέλη, το οποίο θέτει μεταξύ άλλων προβληματικών παραμέτρων απαγορευτικές αντιστοιχίσεις παιδαγωγικού προσωπικού βρεφών νηπίων, η αναλογία δηλαδή εκπαιδευτικών και μαθητών. Τα προβληματικά του σημεία σύμφωνα με τις θέσεις των ακαδημαϊκών είναι πάνω από 15. Η μετατροπή των δομών προσχολικής αγωγής σε δομές παιδικής προστασίας. Μεταβολή η οποία απαιτεί σειρά σοβαρών διευκρινήσεων για την ομαλή λειτουργία των βρεφονηπιακών σταθμών. Κλείνοντας, να σας αναφέρω το ηλεκτρονικό παρουσιολόγιο, μια νέα παράμετρος του προγράμματος ΕΣΠΑ, το οποίο μετατρέπει ουσιαστικά τα παιδιά σε ραβδοκώδικες, barcodes, που πρέπει να σαρώνονται πρωί μεσημέρι, θέτοντας στο περιθώριο τις ουσιαστικές και θεμελιώδεις ανάγκες τους. Επίσης, θα προκαλέσει πάρα πολλές δυσλειτουργίες στην καθημερινή λειτουργία των βρεφονηπιακών σταθμών, καθώς, όπως γνωρίζετε, τηρούμε και τα πρωτόκολλα για την πανδημία. Και τέλος, σε όλα αυτά να συμπληρώσουμε ότι η μεγάλη καθυστέρηση πληρωμών από το πρόγραμμα ΕΣΠΑ, χωρίς σαφής ενημέρωση από την ΕΤΑ για το πότε θα πληρωθούμε. Διανύουμε ήδη τον 4ο μήνα που παρέχουμε κανονικά τις υπηρεσίες μας και όλες οι δομές παραμένουν παντελώς απλήρωτες. Στο πάγωμα των πληρωμών του ΕΣΠΑ αναφέρθηκε μέσα από τα αναλυτικά γεγονότα του ΣΤΑΡ ο Τομεάρχης Ανάπτυξης και Επενδύσεων του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Χαρίτσης. Έχει παρατηρηθεί στάση πληρωμών, επισημαίνει ο κύριος Χαρίτσης. Αυτά παρουσιάζονται από τους ίδιους φορείς αγοράς, ότι τι δηλαδή, τους τελευταίους μήνες έχει παρουσιαστεί μία σαφής στάση πληρωμών σε προγράμματα του ΕΣΠΑ και το εντοπίζουμε αυτό σε πολύ συγκεκριμένες κατηγορίες. Αφορά κυρίως έργα τοπικού χαρακτήρα και μεσαία έργα σε όλη την Ελλάδα, στα οποία οι ίδιες οι εργολειπτικές εταιρείες έχουν βγει με επίσημες ανακοινώσεις τους και έχουν καταγγείλει ότι έχουν σταματήσει να πληρώνονται ακόμα και για έργα τα οποία έχουν ολοκληρωθεί τους προηγούμενους μήνες. Έχουμε τα ζητήματα της επιχειρηματικότητας, όπου και εκεί έχουμε πάυση πληρωμών, ειδικά στα προγράμματα που αφορούν τους μικρομεσαίους, όπως για παράδειγμα είναι τα προγράμματα της μη επιστρεπτέας ενίσχυσης από τις περιφέρειες. Και έχουμε και το εξοικονομώ, όπου τα επίσημα στοιχεία τα οποία το ίδιο το Υπουργείο δίνει σε απάντηση σε ερώτησή μας, είναι ακριβώς ότι έχουν πληρωθεί, άκουσον, από το περσινό πρόγραμμα το 0,21% των ετήσεων. Μάλιστα.